Τάισον ο επόμενος που απομακρύνει. Ο Κωνσταντέλιας τρέχει και πρόλαβε. Απέναντι ανεβαίνει ο Ζίβκοβιτς. Έκοψε την μπάλα. Απέφυγε τον Κίνη. Τέτα τέτο Ζίβκοβιτς. Απέναντι στο Τζολάκι. Ζίβκοβιτς. 2-0 ο ΠΑΟΚ στο 65. Ο Άντρια Ζίβκοβιτς. Από κόρνερ του Ολυμπιακού ο ΠΑΟΚ φεύγει στην κόντρα και κάνει το 2-0 πριν κάνει τις επόμενες κινήσεις του ο Μεντιλίμπαρ. Ακριβώς 2-0 ο ΠΑΟΚ. Πολύ σημαντική η ντρίμπλα του Κωνσταντέλια πάνω στον Κίνη. Τώρα γίνονται οι αλλαγές. Εδώ αποφεύγει τον Κίνη. Τέτα τέτ ο Ζίβκοβιτς εκτελεί τον Τζολάκι. 2-0.